Αγρίνιο, θα γίνεις. Μην το χειροτερεύεις, μην το χειροτερεύεις. Μπορεί να το βγάλεις πίσω. Πίσω δεξιά καλύτερα να βγεις. Κάτω με την όπισθεν, Νίκο. Άστο, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άστο, μην πάψεις μια τελευταία ώρα. Εντάξει. Τώρα γίνει πελάσπιτο, πριν ήταν νερό. Τώρα έγινε. Το σκάψε ο Πάνος. Πινακίδα! Πινακίδα!